Πέρα από την οργάνωση, τα soft skills, τα hard skills και όλα αυτά που αποκτάς, το κάτι παραπάνω είναι οι εμπειρίες που δεν μπορούν να σου δοθούν μέσα από τα μαθήματα και τις άλλες δραστηριότητες του πανεπιστημίου. Εμπειρίες που αποκτάς μέσα από την τριβή σου με άλλα άτομα, κυρίως από το εξωτερικό και από τα events στα οποία είτε συμμετέχεις είτε διοργανώνεις. Οπότε από τα διάφορα υποσυστήματα που ανέφερα, η ομάδα μας που σήμερα έχουμε σχεδόν 100 μέλη, απαρτίζεται από μηχανολόγους, ηλεκτρολόγους, έχουμε και αρχιτέκτονα και πολιτικό μηχανικό, γεωλόγους, χημικούς, φυσικούς, προφανώς προγραμματιστές, ηλεκτρονικούς. Οπότε είναι κάπως μια συνεργασία πολλών διαφορετικών ειδικοτήτων. Είναι ένα multidisciplinary project. Καλησπέρα, είμαι ο Αντώνης. Και εγώ είμαι η Ξένια. Και σήμερα έχουμε τη μεγάλη χαρά να έχουμε μαζί μας τον Στράτο Ρίγα. Ο Στράτος είναι πρώην μέλος της Eurevia Πάτρας, έχει επιτελέσει γραμματέας της και είναι ένας άνθρωπος που έχει διακριθεί σε πολλούς διαγωνισμούς στην Ελλάδα και στο εξωτερικό και είναι ευρέως γνωστός για το project στο οποίο έχει συμμετέχει και έχει συνιδρύσει, την Beyond Orbit, με ένα κομμάτι της που έχει πάει σε διαγωνισμούς στο εξωτερικό, την Beyond Robotics. Καλησπέρα, Στράτο, και χαιρόμαστε πάρα πολύ που σε έχουμε μαζί μας. Καλησπέρα, παιδιά. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση και για τα καλά σας λόγια. Λοιπόν, Στράτο, για να ξεκινήσουμε, θα ήθελα να σε ρωτήσω πρώτα απ' όλα πώς ήταν η εμπειρία σου στη Eurevia και τι αποκόμισες από αυτήν. Ωραία ερώτηση, γιατί θα με βάλει να σκεφτώ. Το 2017 έγινα πρώτη φορά μέλος του Eurevia, σε μια εποχή που η Eurevia στην Πάτρα ήταν τότε που ξεκίναγε. Ήταν μόλις 3, 4, 5 μέλη που είχαν ξεκινήσει το Eurevia πρόσφατα το 2016. Και νομίζω ότι η πρώτη εμπειρία ήταν πολύ θετική και αυτό λόγο και έγινε και μέλος. Νομίζω ήταν και το πρώτο συνέδριο της Eurevia στο Πανεπιστήμιο, που ήταν το πρώτο 20 Minutes of Innovation. Είναι από τότε, έτσι. Ήταν το πρώτο 20 Minutes of Innovation που είχε γίνει ever. Και μέσα από την παρακολούθηση ήταν που μου φάνηκε πολύ ενδιαφέρον όλη αυτή η δραστηριότητα και η φοιτητική ομάδα και είπα και εγώ ότι ενδιαφέρομαι να το ξεκινήσω ή να γίνω κι εγώ μέλος. Και με την ενασχόληση, κάνοντας, βλέποντας και με θέληση και όρεξη να ασχολούμαι όλο και περισσότερο, έγινα πιο πολύ έτσι φαν της Eurevia και κατέληξα στο τέλος, όπως είπες, να γίνω και μέλος και γραμματέας. Τι θεωρείς ότι σου έχει προσφέρει, αν μπορείς να τα συνοψίσεις λίγο, τα κύρια πράγματα? Συνολικά ήμουνα πολλά χρόνια στη Eurevia, δηλαδή 2 χρόνια γραμματέας, 3 χρόνια μέλος, οπότε είναι δύσκολο να συνοψίσω τα πόσα πολλά χρόνια και το πόσο πολλές δραστηριότητες κάναμε μέσα σε αυτά τα πράγματα που έχω αποκομίσει από τη Eurevia, αλλά είναι πάρα πολλά στην ουσία, διότι δεν είναι μόνο αυτά που μαθαίνεις με την ενασχόλησή σου με τεχνικά project, ούτε με την ενασχόλησή σου με κάποια οργανωτικά project που μαθαίνεις πιο πολύ soft skills και να οργανώνεις, να επικοινωνείς, να μιλάς με φοιτητές, με κόσμο, με το πανεπιστήμιο και με τους καθηγητές. Πέρα από την οργάνωση, τα soft skills, τα hard skills και όλα αυτά που αποκτάς, το κάτι παραπάνω είναι οι εμπειρίες που δεν μπορούν να σου δοθούν μέσα από τα μαθήματα και τις άλλες δραστηριότητες του πανεπιστημίου. Εμπειρίες που αποκτάς μέσα από την τριβή σου με άλλα άτομα, κυρίως από το εξωτερικό και από τα events στα οποία είτε συμμετέχεις είτε διοργανώνεις. Και για να αναφερθώ και σε παραδείγματα, εμείς στη Eurevia Πάτρα το 2018 ή το 2019, δεν θυμάμαι ακριβώς, είχαμε οργανώσει για πρώτη φορά στην Πάτρα ένα international event, το Airbus Lossing Workshop, στο οποίο ήρθαν πάνω από 20 φοιτητές από το εξωτερικό και τους προσκαλέσαμε και τους φιλοξενήσαμε στην πόλη της Πάτρας για μια εβδομάδα, και όλη αυτή η διαδικασία και η εμπειρία γνωριμίας και οργάνωσης και βοήθειας με φοιτητές και συνάδελφους από το εξωτερικό, νομίζω ήταν μια εμπειρία που άμα δεν τη ζήσεις δεν μπορείς να την συγκρίνεις με κάτι αντίστοιχο. Και πέρα από το ότι εμείς οργανώσαμε ένα event στο οποίο φέραμε άτομα από το εξωτερικό, ήμασταν και εμείς πολλές φορές participants σε events στο εξωτερικό. Ένα event το οποίο ήταν πολύ σημαντικό και θα το αναφέρω ήταν το συμπόσιο στη Σεβίλη το 2018. Και αντίστοιχα και η Αθήνα, η Eurevia Αθήνας είχε οργανώσει το Satellite Symposium το 2019, στο οποίο είχα συμμετέχει εκεί πέρα. Νομίζω ότι τα events και ο κόσμος που γνωρίζεις είναι αυτό που κάνει τη διαφορά, παρά τόσο πολύ τα projects και το τεχνικό κομμάτι. Το οποίο και αυτό έχει προφανώς τα θετικά του και είναι το κάτι παραπάνω από αυτά που σου κάνει η σχολή. Όχι, σίγουρα, και έχοντας γυρίσει κι εμείς τώρα από την Κωνσταντινούπολη,
που πήγαμε για το καθιερωμένο κογκρέσο, μπορώ να καταλάβω απόλυτα τι λες. Δηλαδή, το να γνωρίζεις, το να έρχεσαι σε επαφή με τόσο κόσμο από τόσες διαφορετικές χώρες, κουλτούρες, είναι απίστευτο. Και νομίζω δεν στο δίνουν εύκολα αλλού. Πήγα να πω κατά γράμμα ό,τι είπες, πραγματικά. Πάρα πολύ ωραία. Μπορώ να σε καταλάβω απίστευτα. Δηλαδή και εγώ τώρα στη Eurevia όλο αυτό που μας περιέγραψες το αισθάνομαι και είναι εμπειρίες που σίγουρα μέσα από το πανεπιστήμιο δεν παίρνεις με τίποτα. Μετά όμως από αυτό, μετά τη Eurevia λοιπόν, ξεκίνησες ένα καινούριο project. Όπως ανέφερε και Αντώνης στην εισαγωγή, την Beyond Orbit. Πώς εμπνεύστηκες αυτή την ιδέα, δηλαδή το να γίνεις συνειδητής σε κάτι... Είναι ένα πολύ τεχνικό, πολύ ενδιαφέρον, που έχει απίσεις στο εξωτερικό. Οπότε πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Αρχικά, την Beyond δεν την ξεκίνησα αμέσως μετά από τη Eurovia. Ήταν ένα project το οποίο ήρθε χρόνια μετά, γιατί είχε έρθει COVID, διπλωματική, Erasmus, στρατός, είχα κάνει και άλλα πράγματα δηλαδή μεταξύ της Eurovia και της Beyond. Στην ουσία, εγώ είχα μπει σε έναν οργανισμό μη κερδοσκοπικό, ο οποίος ήταν σαν κοινότητα διαστημικής, να το πω έτσι, μέσα από τον οποίο ήρθα σε επαφή με άτομα με τα οποία είχαμε κοινά ενδιαφέροντα, κυρίως όσον αφορά την πλανητική εξερεύνηση, τον Άρη, Rover κτλ. Μέσα από τα άτομα που γνώρισα και τις φιλίες που έκανα, εγώ και άλλοι δύο φίλοι μου, ο Μιχάλης και η Βίτα, δηλαδή δεν ήμουν μόνος, ήταν 3 άτομα στην ουσία, ιδρύσαμε την Beyond Orbit, η οποία ήταν μια ομάδα η οποία ξεκίνησε καθαρά μόνο και μόνο διότι ήμασταν ένα γκρουπ ατόμων που είχε όρεξη να φτιάξει ένα rover στην Ελλάδα, σε πλαίσια φοιτητικού διαγωνισμού. Και προφανώς δεν ήμασταν μόνοι μας τα 3 άτομα που ανέφερα, ήταν και άλλοι, καμιά δεκαριά άτομα που είχαμε το ίδιο πάθος και την ίδια όρεξη για να κάνουμε αυτό το πράγμα στην Ελλάδα που δεν είχε ξαναγίνει το προηγουμένως, να φτιάξουμε ένα rover. Και για να μπορέσουμε όμως να φτιάξουμε ένα rover, επειδή πρόκειται για ένα σύστημα το οποίο μπορεί να κοστίζει 5, 10 ή 20 χιλιάρικα και παραπάνω, θέλαμε να φτιάξουμε και μια οντότητα η οποία θα μπορεί να δέχεται τις χορηγίες, τις δωρεές, για να μπορέσουμε να το κατασκευάσουμε. Και γι' αυτό το λόγο φτιάξαμε μια AMKE, αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία, την Beyond Orbit που έχουμε σήμερα, και δώσαμε έναν πολύ γενικό στόχο και σκοπό, με βάση και τα δικά μας ιδεώδη, που είναι στην ουσία να δίνει ευκαιρίες σε φοιτητές και νέους επαγγελματίες. Και όταν λέω φοιτητές εννοώ σε όλες τις βαθμίδες, είτε είναι προπτυχιακό, μεταπτυχιακό, διδακτορικό, δεν έχει σημασία, να αποκτούν hands-on experience μέσα από ενασχόληση με τεχνικά project που έχουν να κάνουν με διαστημική, ρομποτική και όχι μόνο. Στην ουσία μας ενδιαφέρουν καινοτόμα project τα οποία θα δώσουν την ευκαιρία στο φοιτητή να κάνει κάτι παραπάνω από ό,τι κάνει στη σχολή, με στόχο εν τέλει να υπάρχει και μια σύνδεση με την αγορά εργασίας. Δηλαδή αυτά που κάνει να είναι ουσιώδη και διαδικασίες, procedures που όντως ακολουθούνται στη βιομηχανία, και αντίστοιχα μέσω από την Beyond Orbit να δημιουργηθεί και ένα δίκτυο επαγγελματιών και ένα network δηλαδή μέσα από τα άτομά μας και από τις σχέσεις και τις επαφές που έχουμε ο καθένας ξεχωριστά με τις εταιρείες και τους διάφορους κλάδους στους οποίους εργάζονται οι μηχανικοί, ώστε να μπορέσουν πιο εύκολα έτσι οι φοιτητές και οι νέοι επαγγελματίες να συνδεθούν με την αγορά εργασίας. Κάπως έτσι ήταν το γενικό πλαίσιο. Αυτό συνέβη πριν 3 χρόνια που ιδρύθηκε επίσημα η Beyond Orbit, και ξεκινώντας από το 0, σήμερα έχουμε καταφέρει να πετύχουμε τον αρχικό μας στόχο, που είναι όχι μόνο να φτιάξουμε το rover, αλλά να συμμετέχουμε και στο European Rover Challenge, που είναι ο παγκόσμιος διαγωνισμός στον οποίο θέλαμε να συμμετέχουμε. Πάρα πολύ ωραία. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Εγώ θέλω να διευκρινίσω κάτι εκεί στα ενδιάμεσα, κάπου λίγο μπερδεύτηκα. Εκτός από rover, έχει και άλλα τεχνικά κομμάτια. Δηλαδή, φτιάχνετε και άλλα πράγματα εκτός από rover. Ναι, λοιπόν, να το διευκρινίσω. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν τρέχει κάποιο project πέρα από το rover. Αυτό που έχουμε καταφέρει όμως είναι επειδή είναι ένα πολύ πολύπλοκο σύστημα το rover, το έχουμε σπάσει σε πολλά κομμάτια. Και με τα διαφορετικά κομμάτια του rover έχουμε καταφέρει να δημιουργήσουμε τομείς ενασχόλησης, να το θέσω έτσι, για φοιτητές από πολλές διαφορετικές σχολές.
Και για να δώσω ένα παράδειγμα και να γίνω πιο συγκεκριμένος, το rover σπάει σε 7 υποσυστήματα μέχρι στιγμής. Το ένα είναι το mobility, η κίνηση του rover. Το 2 το structure, η δομή του, το σασί δηλαδή που λέμε. 3 το power, που είναι η ισχύ, οι μπαταρίες και τα ηλεκτρονικά. Το επόμενο είναι το computer, ο εγκέφαλος του rover, το οποίο είναι υπεύθυνο και για την αυτονομία του, διότι πέρα από απλό τηλεχειρισμό, έχει και κάποιες ικανότητες να λαμβάνει μόνο του αποφάσεις και να διαλέγει τον κατάλληλο δρόμο κτλ. Τηλεπικοινωνίες, που έχει να κάνει με κεραίες, ασύρματα δίκτυα και το πώς θα καταφέρουμε εξ αποστάσεως να επικοινωνήσουμε με το rover χωρίς παρεμβολές. Τους μηχανισμούς, όπως είναι ο ρομποτικός βραχίωνας που χρησιμοποιείται για να συλλέξει δείγματα, πέτρες ή ακόμα και να συμπεριφερθεί ως άνθρωπος, διότι στο European Rover Challenge υπάρχει και ένα task το οποίο έχει να κάνει με maintenance, με συντήρηση και πρέπει το rover να μπορέσει κάπως να συμπεριφερθεί όπως ένας άνθρωπος, με τη λογική ότι σε εκείνο το σημείο δεν θα μπορέσουμε να στείλουμε άνθρωπο, οπότε θα στείλουμε ένα rover. Και το science, που είναι η επιστημονική πτυχή του rover, γιατί τα rover που στέλνουμε στο διάστημα, στον Άρη, Σελήνη κτλ. Είναι κινητές επιστημονικές πλατφόρμες που έχουν πάνω διάφορα συστήματα για να μελετάνε το περιβάλλον τους. Εμείς προφανώς δεν θα πάμε στο διάστημα, αλλά στα πλαίσια του διαγωνισμού υπάρχει το αντίστοιχο science task, στο οποίο πρέπει να κάνουμε μια γεωλογική υπόθεση, θεωρούμε ότι βρισκόμαστε σε ένα συγκεκριμένο σημείο στον Άρη και πρέπει με κάποιο τρόπο το rover να επαληθεύσει ή να απορρίψει την αρχική μας υπόθεση και να βγάλει κάποια συμπεράσματα, είτε κάνοντας αναλύσεις ή παρατηρήσεις ή συλλογή δείγματος κτλ. Οπότε από τα διάφορα υποσυστήματα που ανέφερα, η ομάδα μας που σήμερα έχουμε σχεδόν 100 μέλη, απαρτίζεται από μηχανολόγους, ηλεκτρολόγους, έχουμε και αρχιτέκτονα και πολιτικό μηχανικό, γεωλόγους, χημικούς, φυσικούς, προφανώς προγραμματιστές, ηλεκτρονικούς. Οπότε είναι κάπως μια συνεργασία πολλών διαφορετικών ειδικοτήτων. Είναι ένα multidisciplinary project, από το οποίο μπορούν να ξεπηδήσουν και νέα project, καθώς οι τεχνογνωσίες που αναπτύσσουμε για κάθε επιμέρους υποσύστημα σίγουρα μπορούν να βοηθήσουν και για να ξεκινήσουν διάφορα καινούρια project. Και για να σας δώσω και ένα παράδειγμα, διάφορα project που έχουν προταθεί απλά σαν ιδέες για να τα ξεκινήσουμε, είναι η κατασκευή ενός drone. Είναι και πολύ, πώς το λένε, της μόδας τα drones και τα ελικόπτερα μετά από την επιτυχία του Ingenuity στον Άρη. Ένα άλλο που έχει να κάνει με μια καινοτόμα διαδικασία συλλογής δείγματος και ανάλυσης του με ταινία, δηλαδή σαν μια κολλητική ταινία να συλλέγεις από το έδαφος χώμα, όπως θα έκανε κανείς σε πείραμα στον Άρη, γιατί είναι πολύ χρήσιμο να συλλέγεις εδαφικό δείγμα για να αναλύσεις και να καταλάβεις περισσότερο για το παρελθόν του πλανήτη. Και έχουν προταθεί και άλλες ιδέες τώρα που αφορούν τους τροχούς του rover, ακόμα και testing rig, το οποίο θα είναι σαν μια σταθερή μονάδα δοκιμής διαφορετικών τροχών, διότι όταν φτιάχνεις τροχούς και πειραματίζεσαι για να πετύχεις το βέλτιστο design, δεν μπορείς να φτιάξεις τους τροχούς και να είσαι αβέβαιος για το τι θα συμβεί και να τους βάλεις πάνω στο rover και μετά το rover να κατρακυλήσει ή να καταστραφεί ή να ταρακουνηθεί χωρίς λόγο. Το ιδανικό θα ήταν να αντιστάρεις τους τροχούς και να ξέρεις ότι σίγουρα θα δουλέψουν και ότι όλα θα πάνε τέλεια. Οπότε ακόμα και αυτή η ιδέα υπάρχει, να κάνουμε ένα testing rig το οποίο θα δοκιμάζει διάφορα prototypes τροχών. Έχετε πλάνα. Έχετε ιδέες πάντως. Και όχι μόνο αυτό, μου βρίσκω πάρα πολύ ενδιαφέρον στο γεγονός ότι είναι τόσο χωρισμένο και τόσο σπασμένο το rover που είναι ουσιαστικά σαν 100 καινοτομίες σε μία. Δηλαδή, μπορεί να αλλάξεις κάτι στις ρόδες και να αλλάξεις την απόδοσή σου σε μία ανηφόρα στο διαγωνισμό. Και αυτό είναι μόνο ένα πολύ μικρό κομμάτι από ό,τι φαντάζομαι της όλης κατασκευής. Γενικότερα, όταν έχεις ένα πολύπλοκο σύστημα, όταν επηρεάζεται το ένα κομμάτι, υπάρχει μια αλυσιδωτή αντίδραση στο τι μπορεί να επηρεαστεί στα υπόλοιπα. Για παράδειγμα, το βάρος του rover, άμα αλλάξει ένα σημείο, αυτό σημαίνει ότι αλλάζει και το center of mass του rover. Και αυτό, ανάλογα με το design σου, πώς το έχεις σχεδιάσει, μπορεί να επηρεάσει όλη σου τη διάταξη στο πόσο καλά κινείται κινηματικά, στο αν θα γέρνει, ακόμα και στο αν θα αναποδογυρίσει όταν θα ανέβει σε μια περίεργη πλαγιά ή θα ξεπεράσει μια πολύ μεγάλη πέτρα. Για παράδειγμα, το pivot point, το σημείο στο οποίο η ενάρτηση του rover μας γυρίζει γύρω-γύρω, έχει τοποθετηθεί επιλεγμένα και σχεδιασμένα στο κέντρο βάρους του rover. Οπότε, άμα εσύ για κάποιο λόγο βάλεις ένα βάρος στο καρουζέλ του rover, το καρουζέλ είναι το δοχείο στο οποίο συλλέγουμε δείγμα, άμα για κάποιο λόγο βάλεις κάτι πολύ βαρύ εκεί πίσω,
ξαφνικά μπορεί το βάρος σου να μετατοπιστεί και αυτό να έχει τις αντίστοιχες επιδράσεις στο σύστημα της κίνησής σου, το οποίο προφανώς ελέγχεται από κώδικα που έχει γραφτεί από το υποσύστημα του κομπιούτερ, που αντίστοιχα πρέπει να κάνει άλλες ρυθμίσεις για να λάβει υπόψη την οποιαδήποτε αλλαγή ή παρέκκληση υπάρχει με τις αλλαγές που έχουν συμβεί. Σαν ένα ναυπηγός ξέρω πολύ καλά την έννοια του κέντρου βάρους και την σημασία της, αλλά δεν περίμενα ότι σε ένα χερσαίο όχημα ουσιαστικά θα είναι τόσο σημαντικό και το βρίσκω πάρα πολύ ενδιαφέρον. Σκέψου ότι είναι ρίσκο ακόμα και όταν ξεπερνάς μια πέτρα με ένα rover, άμα είναι μεγάλη αυτή η πέτρα, γιατί πρέπει τα rover να ξεπερνάνε μεγάλες πέτρες, όχι μικρά πετραδάκια, υπάρχει ρίσκο το rover να αναποδογυρίσει και στο πλάι. Τελείως. Okay. Οπότε ο σχεδιασμός που έχουμε κάνει είναι τέτοιος ώστε να αποφεύγει αυτό το σενάριο. Έχουμε βάλει κάτι που λέγεται differential bar. Επίσης, οτιδήποτε μπορεί να μας φαίνεται εμάς κομπλέ και ότι όλα είναι εντάξει, αν δεν τα τεστάρεις και δεν δεις τι θα γίνει στην πράξη, δεν μπορείς να είσαι σίγουρος για τίποτα. Και να πω ένα παράδειγμα. Σε μια φάση στο διαγωνισμό στην Πολωνία, εκεί που πήγαιναν όλα ωραία και καλά, όπως προχωρούσε το rover στο Mars Yard, που το Mars Yard είναι ένα περιβάλλον το οποίο προσομοιώνει την επιφάνεια του Άρη στο διαγωνισμό, ξαφνικά χάσαμε επαφή με το rover, δεν μπορούσαμε να επικοινωνήσουμε καμία εντολή στο rover, και άμα έστειλες εσύ μια εντολή, μπορεί να τη λάμβανε το rover μετά από 20 δευτερόλεπτα, οπότε στην ουσία ήταν σαν να είναι τυφλό, δεν μπορούσαμε να το οδηγήσουμε. Ακόμα δεν είμαστε σίγουροι ότι πήγε στραβά με αυτό. Μάλλον πρόκειται για κάποιο είδους interference στο σήμα μας. Και αργότερα μάθαμε από άλλες ομάδες και από τους κριτές του διαγωνισμού ότι ένα κομμάτι που μπορεί να το έχει προκαλέσει αυτό είναι ότι κοντά στην κεραία μας, στο rover, καλό είναι να μην υπάρχουν μεταλλικά στοιχεία. Okay. Κάτι το οποίο εμείς δεν το ξέραμε εκείνη τη στιγμή, ή μπορεί να το ξέραμε και να μην το θεωρούσαμε σοβαρό θέμα. Οπότε και στο επόμενο iteration πρέπει εμείς να σκεφτούμε, να το βελτιώσουμε και είτε να υπερυψώσουμε την κεραία μας να πάει πιο μακριά από τα υπόλοιπα στοιχεία του rover, είτε με κάποιο τρόπο κοντά στην κεραία να φροντίσουμε να μην υπάρχουν μεταλλικά στοιχεία για να μην υπάρχουν παρεμβολές. Οπότε ακόμα και τα πράγματα που δεν είμαστε σίγουροι τι επηρεάζει τι, γιατί από μόνοι μας προσπαθούμε να εντοπίζουμε όλα όσα επηρεάζουν το ένα το άλλο, ώστε να βλέπουμε τις αλλαγές και να φροντίσουμε να κάνουμε μετριασμό, mitigate όλα τα ρίσκα. Υπάρχουν και ένα σωρό πράγματα που δεν τα ξέρουμε ακόμα και δεν τα έχουμε καταλάβει, τα οποία μέσα από trial and error, από τεστ και από πραγματικές συνθήκες, σιγά σιγά μαθαίνεις. Έτσι δουλεύουν και τα πραγματικά project. Σίγουρα, με τη δοκιμή, με τη διόρθωση, με τα λάθη που κάνατε πριν, θα πάτε και πιο μπροστά. Παίρνεις χρήσιμα δεδομένα προφανώς. Μας ανέφερες στην αρχή ότι για να ξεκινήσει αυτό το project έπρεπε να συστάσετε ουσιαστικά έναν οργανισμό για να μπορείτε να λαμβάνετε τις χορηγίες κτλ. Πώς είναι ένας νέος σε νεαρή ηλικία να δημιουργεί το δικό του οργανισμό και τι δυσκολίες αντιμετωπίσατε? Σκάω στις φλεγές με αυτήν την ερώτηση, γιατί ήταν πολύ είναι λίγο σκοπός να δούμε τα δύσκολα. Ναι. Αρχικά να πω ότι αν έχεις την κατάλληλη ομάδα και την όρεξη να κάνεις κάτι, δεν θα υπάρχει κάποιο εμπόδιο. Σίγουρα θα βρεις ανθρώπους που θα σε βοηθήσουν. Σίγουρα θα βρεις άτομα τα οποία μπορείς να τους πείσεις, άμα έχεις το κατάλληλο όραμα και τη θέληση, ότι αυτό που κάνεις είναι κάτι που αξίζει να κυνηγήσεις. Και αυτά τα άτομα θα σε βοηθήσουν. Πάντα υπάρχει βοήθεια και πάντα θα έχεις μια θετική αντιμετώπιση από τον κόσμο. Πολύ δύσκολα θα έρθει κάποιος και θα σου βάλει εμπόδιο και θα σου πει όχι, δεν θα σε βοηθήσω κτλ. Το καλό ήταν ότι όταν ξεκινήσαμε είχαμε άτομα που είχαν διαφορετικές γνώσεις και ο καθένας ήξερε διαφορετικά πράγματα και είχε διαφορετικές εμπειρίες, με αποτέλεσμα όλα αυτά να τα συνδυάσουμε και κάπως να αλληλοκαλύψουμε ο ένας τα κενά του άλλου. Γιατί το λέω αυτό? Διότι όπως είπες, η αρχή, το να φτιάξεις ένα οργανισμό, μια οντότητα, είναι κάτι το οποίο απαιτεί να ξέρεις και από νομικά πλαίσια. Να φτιάξεις ένα καταστατικό, να το υποβάλεις στο ΓΕΜΗ. Αυτό απαιτεί δικηγόρο, ίσως απαιτείται και λογιστής, γιατί μπορεί να χρειαστεί. Μακάρι να μην τα ξέραμε κι εμείς. Ναι, καταλαβαίνουμε. Θα χρειαστεί να φτιάξεις λογαριασμό στην τράπεζα και όλα αυτά. Εγώ προφανώς δεν ήξερα από όλα αυτά. Ευτυχώς αλληλοσυμπληρωνόμασταν πάρα πολύ οι γνώσεις των 3 διαφορετικών ιδρυτών. Οπότε κάπως μπορέσαμε να ξεπεράσουμε αυτές τις δυσκολίες, βοηθώντας τον ένα τον άλλον και ακούγοντας τον ένα τον άλλον.
ο καθένας στα χωράφια του που λέει και έκφραση, δηλαδή αυτός που ξέρει για κάτι, κατευθείαν τον εμπιστεύεσαι, τον ακούς και παίζει πολύ το κομμάτι της εμπιστοσύνης και παίζει πολύ και το κομμάτι άμα κανείς δεν ξέρει τίποτα και είμαστε όλοι στο κενό, δεν σημαίνει ότι θα χαθούμε, θα φοβηθούμε, θα πάει πίσω το project και ή θα το ακυρώσουμε. Ψάχνουμε, ρωτάμε, μαθαίνουμε, ο καθένας ρωτάει τις άκρες του. Το network είναι πολύ σημαντικό, σε βοηθάει να λύσει πάρα πολλά προβλήματα το network. Κάτω από ψέματα. Σίγουρα. Αλλά η όλη ουσία είναι αυτή, ότι πρέπει στην ουσία να έχεις ανοιχτό μυαλό και να μην φοβάσαι. Να ρισκάρεις, να κυνηγάς και να ρωτάς. Όλοι θα σε βοηθήσουν άμα ρωτήσεις και σίγουρα θα σου πούνε κάτι. Ακόμα και αν δεν σου είναι χρήσιμο με τα πρώτα άτομα που θα ρωτήσεις, κάποια στιγμή θα καταλήξεις σε κάποιον ο οποίος θα μπορέσει να σου δώσει ακριβώς την απάντηση την οποία χρειάζεσαι. Οπότε η συμβουλή που έχω να δώσω στην ουσία στο ερώτημά σου είναι τολμήστε, κυνηγήστε και ρωτήστε. Πολύ όμορφο αυτό. Όχι, και σίγουρα παίζει και ρόλο το networking που είπες, η εμπιστοσύνη στις γνώσεις των υπολείπων. Σίγουρα. Πολύ ωραία. Επίσης ανέφερες το διαγωνισμό στην Πολωνία που πήγατε. Πες μας μερικά πράγματα γι' αυτό. Από ό,τι ξέρω, διόρθωσέ με, κατακτήσατε την 7η θέση η ομάδα σας. Σωστά. Και πήρατε και το πρώτο βραβείο στο Science Task. Δηλαδή από αυτά που μας είπες και χώρισες, βραβευτήκατε και με την πρώτη θέση σε ένα από αυτά. Πώς ήτανε, δηλαδή η εμπειρία όλη, το συναίσθημα που βιώσατε, που βίωσε όλη η ομάδα εκεί? Πριν απαντήσω την ερώτηση, να κάνω μια διευκρίνηση. Άλλο τα 7 υποσυστήματα του rover και άλλο τα tasks του διαγωνισμού του ERC. Απλά να τα αναφέρω για να είναι λίγο πιο ξεκάθαρο. Συγγνώμη και από πλευράς μου που δεν το εξήγησα εξ αρχής. Ο διαγωνισμός σου βάζει 4 tasks. Ή αλλάζει λίγο με χρόνο με το χρόνο, αλλά όταν πήγαμε το 23 ήταν 4. Το navigation, στο οποίο το rover πρέπει να κουνηθεί ελεύθερα στο Mars Yard και να κάνει δηλαδή πλοήγηση στον Άρη. Το maintenance, το οποίο είναι η συντήρηση που ανέφερα, που το rover, το robot πρέπει να παίξει με το βραχίωνα με ένα πάνελ το οποίο έχει κουμπιά, διακόπτες κτλ. Με το science, που είναι το επιστημονικό κομμάτι, πρέπει εσύ να μπει μέσα στο Mars Yard και συγκεκριμένα σε ένα κρατήρα, έτσι ώστε να δεις τι γίνεται εκεί μέσα και να κάνεις μια υπόθεση δικιά σου και μετά να την επιβεβαιώσεις ή απορρίψεις. Και ποιο κομμάτι ξεχνάω, το probing, το οποίο είναι στην ουσία στο διαγωνισμό υπάρχουν διάσπαρτα διάφοροι κύλινδροι που σε μια θεωρητική αποστολή στον Άρη πρόκειται για δείγματα, και το probing task, το οποίο έχει διάσπαρτα δείγματα στο Mars Yard, κυλίνδρους, τα οποία πρέπει το rover να τα βρει και να τα συλλέξει και να τα επιστρέψει στο starting line, εκεί που ξεκίνησε. Αυτά τα tasks ήταν. Τώρα ο διαγωνισμός κάθε χρόνο υπάρχουν παραλλαγές και αλλάζει. Φέτος θα υπάρχει droning task, να κουνάμε τον drone σε ένα σαν κλουβί. Υπάρχει construction, δηλαδή να ενώσει κάτι τουβλάκια το rover και να φτιάξει έναν τοίχο. Οπότε αλλάζουν λίγο τα πράγματα. Αλλά λίγο να επανέλθω στην αρχική σου την ερώτηση. Στην Πολωνία εμείς κατεβήκαμε για πρώτη φορά το Σεπτέμβριο του 2023 και μάλιστα ήταν και η πρώτη φορά που κάναμε έτσι να κατέβουμε στο διαγωνισμό, οπότε ήταν μεγάλη επιτυχία. Όχι μόνο οι θέσεις που ανέφερες που κερδίσαμε, για εμάς ήταν ήδη τεράστια επιτυχία το ότι συμμετείχαμε. Γιατί στο διαγωνισμό κάνουν έτσι 50, 60, 70 ομάδες συνολικά, εκ των οποίων στον τελικό στην Πολωνία με τα rover τους πηγαίνουν εν τέλει μόνο 20-25. Οπότε όταν εμείς είμαστε μια καινούργια ομάδα η οποία κατεβαίνει σε έναν διαγωνισμό που συμμετέχουν ήδη 50-60 ομάδες, στην ουσία ανταγωνίζεις ομάδες οι οποίες ήδη έχουν rover, ήδη έχουν κατέβει στο διαγωνισμό και πρέπει με κάποιο τρόπο να καταφέρεις να τους ξεπεράσεις κιόλας. Δηλαδή να μπεις στους top 25 για να πας στο τελικό. Οπότε από τη στιγμή που εμείς γίναμε qualified, το θεωρούσαμε ήδη τεράστια επιτυχία και δεν το περιμέναμε κιόλας. Δεν είχαμε καν rover, να σου το πω έτσι, όταν είχαμε γίνει qualified. Θα προσθέσω ότι να φανταστώ που προσπαθούσατε να φτιάξετε και την ίδια την ομάδα παράλληλα με το rover σας, ενώ οι άλλοι είχαν ήδη έτοιμες rover και ομάδες και εξελίξεις και τα πάντα. Ναι, αξιοθαύμαστο. Την πρώτη χρονιά, το 2021-2022, κάναμε μόνο design και το 2022-2023 design και λίγο κατασκευαστικά πράγματα. Αλλά όταν αρχές Ιουλίου του 2023 ανακοινώθηκε ότι γίναμε qualified ως ομάδα, rover δεν υπήρχε και έπρεπε σε 2 μήνες να το φτιάξουμε για να πάμε στην Πολωνία. Γιατί γίνεσαι qualified μόνο και μόνο από τα reports που καταθέτεις. Καταθέτεις διάφορα reports, τα οποία βαθμολογούνται και τα reports πήγανε
υπερβολικά καλά, δεν το περίμενε κανένας. Βγήκαμε 7η στα reports από τις 60 ομάδες. Οπότε πολύ εύκολα μπήκαμε στο top 25. Αλλά ξαφνικά έπρεπε μέσα στο καλοκαίρι να φτιάξουμε το rover. Εμείς δεν το περιμέναμε. Εμείς είχαμε σκοπό να κατέβουμε την επόμενη χρονιά. Ναι. Και με τα χίλια ζόρια και με κόπο και υδρότα και χάρη στα μέλη μας που εργόντουσαν κάθε μέρα στο MP που είχαμε ένα χώρο και το φτιάχναμε. Άλλοι ακύρωσαν διακοπές, άδειες για να είναι από κοντά να βοηθήσουν να το φτιάξουν. Ήταν μια εξαιρετική προσπάθεια αυτό που έγινε το καλοκαίρι. Εν τέλει το φτιάξαμε και συμμετείχαμε. Οπότε εμείς όταν πήγαμε στο διαγωνισμό, γιατί το είχαμε φτιάξει πολύ γρήγορα και τσαπατσούλικα, να το πω έτσι, είχαμε την εντύπωση ότι είμαστε στις 25 ομάδες, να μην βγούμε στους top 5 χειρότερους, λέγαμε. Να βγούμε στους top 20. Αυτός ήταν ο στόχος, να βγούμε στους top 20. Πάει η πρώτη μέρα, μπαίνουμε στο Mars Yard, όλα ωραία, όλα καλά. Βασικά όχι όλα ωραία καθόλου καλά, γιατί με το που ανάβουμε το rover, πρώτο λεπτό δεν δούλευε τίποτα. Δεν μπορούσαμε να στείλουμε εντολές, δεν επικοινωνούσε τίποτα. Το task κρατούσε 40 λεπτά και από τα 40 λεπτά τα πρώτα 20 το rover ήταν ακίνητο. Οι κριτές στην Πολωνία δίπλα μας ρώταγαν γιατί δεν κουνιέται, τι πάει στραβά και κάτι τέτοια. Είναι μέρος του πλάνου. Και μετά από 1000 ζόρια, ο Αντώνης, ο προγραμματιστής μας, έκανε κάτι κόλπα εκεί πέρα και το έφτιαξε. Δεν ξέρω ακριβώς τι έκανε. Δούλεψε το rover ξαφνικά. Κατευθείαν το κουνήσαμε μέσα στον κρατήρα. Ήταν το science task αυτό. Πήγαμε να συλλέξουμε πέτρα. Τεστ δεν είχαμε κάνει ποτέ ξανά στο rover στη ζωή μας. Ήταν τόσο της τελευταίας στιγμής. Το φτιάξαμε, το πακετάραμε και το στείλαμε στην Πολωνία με κούτες. Και για πρώτη φορά εκεί που πήγαμε να συλλέξουμε μια πέτρα, με τη μία σημαδεύουμε, την πιάνει, τη σηκώνει, την βάζει στο backpack, στο καρουζέλ το rover, στο δοχείο που συλλέγει τα δείγματα. Και όλη η διαδικασία αυτή για εμάς ήταν κάτι που κάναμε πρώτη φορά και έγινε με τη μία με επιτυχία. Οπότε φαντάζεστε, τρελαθήκαμε όλοι εκεί πέρα. Στο διαγωνισμό αυτό που συμβαίνει είναι ότι η ομάδα βρίσκεται σε μια σκηνή μακριά από το rover, χωρίς να μπορεί να το δει. Γιατί όπως και στον Άρη, προσομοιώνεις μια αποστολή. Δεν είσαι κοντά στο rover. Είσαι στη γη και δίνεις εντολές στο rover σου που είναι στον Άρη. Έτσι και εμείς ήμασταν μακριά και δεν βλέπαμε που είναι το rover. Και 2 άτομα είναι μέσα στο Mars Yard, δίπλα στο rover, έτοιμα σε περίπτωση που γίνει κάτι για έκτακτη ανάγκη. Να πατήσεις ένα κόκκινο κουμπί, έχουμε emergency stop button, για να το σταματήσεις. Και εκεί που ήμασταν, εγώ ήμουν ο ένας από τους 2 που ήταν κοντά στο rover να πατήσει για έκτακτη ανάγκη. Ξαφνικά ακούσα από 100 μέτρα μακριά μια σκηνή να εκρήγνεται από ζητοκραυγές και χαμό και δεν ξέρω τι. Γιατί και εμείς το βλέπαμε και μπροστά μας αυτό που γινόταν, που ξαφνικά τα έκανε όλα το rover με τη μία τέλεια και σωστά. Εκεί που δεν περιμέναμε καν να δουλέψει, ξέρω εγώ. Οπότε ήταν κάτι το οποίο μας εξέπλησε ευχάριστα και τα υπόλοιπα tasks πήγανε πολύ καλά. Δεν είχαμε κάποιο παράπονο γενικότερα. Ήμασταν πραγματικά έκπληκτοι από το πόσο καλά πήγε το rover. Ούτε εμείς οι ίδιοι δηλαδή, άμα μας ρώταγες τι περιμέναμε να κάνει, θα σου λέγαμε ούτε τα μισά από αυτά που έκανε. Και ήρθε η ώρα των αποτελεσμάτων. Εμείς είχαμε καταλάβει ότι τα είχαμε πάει καλά, αλλά όχι τόσο καλά. Δηλαδή λέγαμε, OK, θα βγούμε top 15. Θα βγούμε με το ζόρι δεκάδα. Το ελπίζαμε, αλλά δεν το λέγαμε γιατί δεν υπήρχε περίπτωση, πιστεύαμε. Και ξαφνικά αυτό ακούστηκε ότι βγήκαμε 7η και ακούστηκε και ότι βγήκαμε και πρώτοι στο Science και πήραμε και βραβείο. Και ξαφνικά έγινε χαμούλης και αυτό ήταν μια στιγμή που μας έδωσε απίστευτη χαρά και μας έδωσε πάρα πολύ motivation για του χρόνου, θα έλεγα. Όχι, και σίγουρα, μα δεν είναι εύκολο. Δηλαδή, έτσι όπως μας τα περιγράφεις, με καθόλου προετοιμασία. Βασικά, όχι. Μάλλον θα είχατε κάνει πολύ καλή έρευνα στα χαρτιά. Οπότε την εφαρμόσατε και πέτυχε. Και λογικό είναι να ήσασταν τόσο ενθουσιασμένοι. Εντάξει, δεν το είχατε ξαναδοκιμάσει. Ήταν και για εσάς ουσιαστικά πρώτη φορά που το βλέπατε. Η αλήθεια είναι ότι έχοντας βοηθήσει στο χτίσιμο του βίντεο για το διαγωνισμό αυτό, όντως έβλεπα πάρα πολλά task και ήμουνα σε φάση και εγώ, λες και δεν περίμενα ότι θα συμβεί. Ωραία φίλε, και τελικά το έκανε και ήμουν σε φάση, κοίτα να δεις, μέσα σε 3 μήνες που το φτιάξανε έκανε τόσα πράγματα. Ακριβώς. Και έχω να πω ότι πολλά πράγματα πήγαν σωστά με τη μία και δεν χρειάστηκε να κάνουμε αυτό το trial and error που αναφέραμε, να κάνεις λάθος, να ξαναδοκιμάζεις, να κάνεις λάθος. Χάρη στο ότι τα μέλη μας και οι leaders της ομάδας μας, το κάθε υποσύστημα έχει τον leader του και έχει μια καθοδήγηση, είχαν πολλή εμπειρία και πολύ καλές γνώσεις στο κομμάτι τους
με αποτέλεσμα να μπορέσουμε αυτή την εμπειρία να τη μεταφέρουμε σε κάθε υποσύστημα του rover και από τα νεότερα μέλη της ομάδας μέχρι και τα πιο παλιά μέλη της ομάδας, και φροντίσαμε να κάνουμε ένα πολύ καλό knowledge transfer και μια διάχυση γνώσης, το οποίο βοήθησε στο να αποφύγουμε τα λάθη στα χαρτιά, όπως το είπες. Είχαν γίνει πολύ καλές επιλογές εξ αρχής. Και σε αυτό βοήθησε όχι μόνο η εμπειρία και η γνώση των μελών μας, βοήθησε και ότι ακολουθήσαμε διαδικασίες αντίστοιχες με τη βιομηχανία. Κάτι που δεν ανέφερα είναι ότι στο σχεδιασμό του rover και στο κατασκευαστικό του κομμάτι σε έναν βαθμό, το πήγαμε με την περιπατητή όπως πας σε ένα πραγματικό project διαστημικής. Δηλαδή, πήραμε το NASA Systems Engineering Handbook, πήραμε τα ECSS Guidelines της Ευρώπης, τα standards δηλαδή που ακολουθάει η Ευρώπη για διαστημικά projects. Και είδαμε πώς ξεκινάς ένα project. Αρχίζει από το Phase A, Feasibility Study. Πας στο Phase B, κάνεις Preliminary Design, προκαταρκτικό σχεδιασμό. Μετά πας στο Final Design που είναι το Phase C, τελικός σχεδιασμός. Phase D που είναι Manufacturing, Assembly, Integration, Testing. Και το Phase E που είναι τα Operations, που είναι ο διαγωνισμός στην Πολωνία. Και σε κάθε φάση έχεις άλλους στόχους, άλλα reports, άλλα reviews να κάνεις. Κάνεις αξιολογήσεις του σχεδιασμού σου, αξιολογήσεις το που βρίσκεσαι, σχεδιάζεις ποια είναι τα επόμενα βήματα. Και το πήγαμε πάρα πολύ step by step. Το πήγαμε πάρα πολύ με βάση τη θεωρία. Το οποίο θεωρώ ότι στο τέλος μας βγήκε σε καλό, διότι αποφύγαμε πολλά λάθη και κάναμε κατευθείαν καλές επιλογές. Από την αρχή δηλαδή του project μας, κάναμε αυτό που γίνεται πολύ συχνά στα project, που είναι να δεις ποια είναι τα requirements, δηλαδή οι προδιαγραφές σου. Σε ένα project, άμα θέσεις λάθος requirements ή δεν θέσεις καλά requirements, θα καταντήσεις να σχεδιάζεις και να δουλεύεις γύρω από προδιαγραφές οι οποίες στο τέλος δεν σε βοηθάνε και δεν εξυπηρετούν κάτι, οπότε έχεις σχεδιάσει τα πράγματα όχι έτσι όπως θα έπρεπε να είναι. Διότι ο σχεδιασμός δεν ξεκινάει, έχω μια ιδέα, σχεδιάζω και τη φτιάχνω έτσι. Ο σχεδιασμός ξεκινάει τι πρέπει να γίνει, τι πρέπει να συμβεί, ποια είναι τα requirements. Οπότε γύρω από τα requirements σχεδιάζουμε. Και έχουμε flexibility να κάνουμε ό,τι θέλουμε, όσο φροντίσουμε να τηρούνται τα requirements. Και γενικά αυτή η μεθοδολογία και αυτή η γνώση που τσούκου τη χτίζαμε και τη μαθαίναμε και μπαίναμε και οι ίδιοι σε meetings για να μιλάμε συχνά και να μπορούμε να αξιολογούμε όλο μας το progress, σταδιακά δηλαδή, μας βοήθησε στο να μην κάνουμε πολλά λάθη και να καταφέρουμε με τη μία να βγάλουμε ένα σύστημα το οποίο εν τέλει θα ήταν λειτουργικό. Που προφανώς δεν δούλευαν όλα στην αρχή. Είχαμε και δοκιμές στο MVP το καλοκαίρι που το rover δεν έκανε τίποτα και λέγαμε τι πάει στραβά. Είναι αδύνατο να φτιάξει ένα σύστημα από το μηδέν που να δουλεύει τέλεια. Εντάξει, όσο και πιστά να ακολουθήσεις οδηγίες, εντάξει, ναι. Κάπου, ναι, δεν γίνεται. Θα γίνει. Σίγουρα οι καλές επιλογές στην αρχή του project μας γλίτωσαν πολύ χρόνο από trial and error αργότερα. Μιλάς για μια πολύ σωστή παραγωγική και μηχανολογική διαδικασία, όπως την διδασκόμαστε κι εμείς που είμαστε ακόμα λίγο σε πιο αρχικό στάδιο από σένα. Ήθελα να σε φέρω λίγο σε ένα θέμα που ακούγεται λίγο έτσι πιο χαλαρό, αλλά έχει να κάνει, πιστεύω, με τη μηχανική σκέψη. Παρατηρήσαμε, ψάχνοντας λίγο ένα-δύο πραγματάκια για σένα, ότι έχεις λογαριασμό στην Escape All και ότι σου αρέσουν τα escape rooms, άμα δεν κάνουμε λάθος. Σωστά. Ναι. Δεν σε παρακολουθούμε, δεν πώς. Stalker alert. Λιγάκι. Και ήθελα να σε ρωτήσω γενικά αν θεωρείς ότι είναι μια ενασχόληση που έχει προσφέρει και σε σένα ή και στους νέους γενικά πολλά, συνδυάζοντας και με το κομμάτι της μηχανικής. Αν είναι κάτι το οποίο σου εξασκεί το μυαλό και στο βάζει να σκέφτεται με ένα συγκεκριμένο τρόπο που βοηθάει και πιο μετά στην παραγωγή. Πολύ ωραία η παρατήρησή σου. Θεωρώ ότι αυτά που μαθαίνουμε στη σχολή, 5 χρόνια, 6-7, όσο μας παίρνει του καθενός, στο τέλος θα ξεχάσουμε. Γιατί από τα 60 μαθήματα που έχουμε οι μηχανικές σχολές μας, αν με ρωτήσεις τώρα τι θυμάμαι από χημεία, επιστήμη υλικών, στατική, δυναμική, όλα όσα κάνουμε στους μηχανολόγους, ή άμα με έβαζε να κάνω εξετάσεις τέλος πάντων να σου γράψω τεστ, δεν θα πέρναγα σε κανένα από τα 60 μαθήματα. Ή τουλάχιστον σε ελάχιστα. Γιατί αυτό που εν τέλει κάνουμε στη δουλειά μας είναι πολύ διαφορετικό από αυτό που μαθαίνουμε στη θεωρία, και όπως είναι λογικό, αυτά που μαθαίνεις σε θεωρητικό επίπεδο μετά από λίγο καιρό τα ξεχνάς, άμα δεν έχεις τρίβει μεταξύ τους με αυτά τα αντικείμενα. Αυτό όμως που όντως σου δίνει η σχολή είναι αυτό που ανέφερες, είναι να σκέφτεσαι ως μηχανικός και να προσπαθείς να έχεις μια νοοτροπία του να λύνεις προβλήματα και να μπορείς να επεξεργάζεσαι τα δεδομένα
και να καταλαβαίνεις ποιο είναι το πρόβλημα. Τώρα με το Scape δεν ξέρω αν συνδέονται πολύ αυτά μεταξύ τους. Μπορεί και να συνδέονται, γιατί θέλει σε έναν βαθμό παρατηρητικότητα και problem solving skills. Αλλά σίγουρα αυτό που έχει σημασία για ένα μηχανικό είναι να μπορεί να αναγνωρίζει ποιο είναι το πρόβλημα. Φτάνει δηλαδή στην πηγή του προβλήματος. Γι' αυτό το λόγο και θα έλεγα ότι μέσα από τις άπειρες εξεταστικές δεν έχει και τόσο σημασία το τι βαθμό θα πάρεις ή το πόσο καλά λύσεις την άσκηση. Για μένα σημασία έχει το αν κατάλαβες την ερώτηση. Δηλαδή, να το πάμε ένα βήμα πιο πίσω. Άμα κατάλαβες την ερώτηση και ξέρεις πώς να ψάξεις την απάντηση, γιατί αυτό που κάνουμε στη δουλειά μας πιο πολύ ψάχνουμε είναι. Κανένας δεν νομίζω ότι θυμάται απ' έξω εξώσεις, τύπους ή ακόμα και κώδικα όσοι ασχολούνται με κώδικα. Όλοι copy-paste κάνουμε από αυτά που βρίσκουμε online. Και τσούκου ψάχνουμε αυτά που θέλουμε τις πληροφορίες που θέλουμε για να τις συλλέξουμε, να τις χωρίσουμε σε κατηγορίες και να τις δομήσουμε. Στην ουσία αυτό που κάνουμε είναι ότι σκεφτόμαστε και συνδυάζουμε δεδομένα. Δεν είναι ότι τα παράγουμε από το μηδέν ή ότι πρέπει να τα θυμόμαστε. Οπότε η λογική του μηχανικού είναι η σύνθεση. Να μπορέσεις να συνθέσεις χρήσιμη πληροφορία από ομάδα δεδομένα και να προσπαθήσεις με αυτή την πληροφορία να λύσεις προβλήματα. Νομίζω αυτή είναι η πηγή του να σκέφτεσαι ως μηχανικός. Και πιο πολύ να επικεντρώνεσαι στο ποιο είναι το πρόβλημα. Γιατί άμα καταλάβεις πάρα πολύ καλά ποιο είναι το πρόβλημά σου, αργά ή γρήγορα, όπως είπαμε και πριν με το να ρωτάς, να ρωτήσεις κάποιον που ξέρει ή εσύ ο ίδιος να βρεις την πληροφορία που χρειάζεσαι, θα το λύσεις από μόνος το πρόβλημα. Καταλαβαίνουμε με όλα αυτά που μας είπες ότι η Beyond είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της ζωής σου. Θα ήθελα όμως να μάθω το επόμενο. Έχουμε μάθει ότι πρόσφατα άλλαξε δουλειά και θα ήθελα να μας πεις κάποια λόγια για αυτήν, τι αφορά και αν σχετίζεται με τα project και με την πεποίθησή σου για εξέλιξη. Οκ, πολύ καλή ερώτηση, γιατί με βάζει στο στόχαστρο να σκεφτώ για το μέλλον μου, που δεν θέλω να το κάνω. Okay. Να αναφέρω ότι ήμουν 2 χρόνια στην OHB, την OHB Hellas, η οποία είναι μια εταιρεία διαστημικής στην Ελλάδα, στην οποία ασχολούμουν στο ρόλο του Systems Engineer, μηχανικών συστημάτων, όπως έκανα και στο Rover, δηλαδή ένας ρόλος που έχει ένα overview, top level, δεν χρειάζεται να ξέρεις δηλαδή σε βάθος κάτι συγκεκριμένο, χρειάζεται όμως να ξέρεις λίγο απ' όλα για να μπορέσεις όλα αυτά να τα συνδυάσεις όμορφα και αρμονικά. Αυτό θα λέω ότι είναι ο ρόλος που σαν δουλειά κυνηγάω στα επαγγελματικά μου, ο ρόλος του System Engineer, γιατί με ενδιαφέρει να γνωρίζω λίγο από τα πάντα, αλλά μετά από ένα επίπεδο, μετά από ένα σημείο και μετά, προσωπικά αυτό είναι στο άτομο. Εγώ προσωπικά, ας πούμε, βαριέμαι λίγο να μάθω σε πολύ βάθος το πώς δουλεύει ο κώδικας, το πώς δουλεύουν τα ηλεκτρονικά, τα μηχανοτρονικά και γενικά τα διάφορα συστήματα. Αυτό που μου αρέσει όμως είναι να καταλαβαίνω λίγο από όλα, να τα συνδυάζω, να επικοινωνώ με τους ανθρώπους από τα διάφορα κομμάτια και να φροντίζω όλα αυτά να συνδέονται αρμονικά μεταξύ τους, έτσι ώστε να φτιαχτεί ένα σύστημα στο τέλος το οποίο θα είναι αρμονικό και θα τηρεί τις προδιαγραφές, έτσι ώστε να είναι και χαρούμενος ο πελάτης που έχει θέσει τις προδιαγραφές. Πρόσφατα άλλαξα δουλειά, πήγα στην Thales. Η Thales είναι μεγάλη πολυεθνική, πάλι στο ρόλο του System Engineer. Στην Ελλάδα προφανώς δεν έχω, τουλάχιστον για το σύντομο χρονικό διάστημα δεν σκοπεύω να φύγω από την Ελλάδα. Και αντίστοιχα είναι ένας πολύ φρέσκος ρόλος, είμαι μόλις 2 μήνες στην καινούργια εταιρεία. Οπότε κάνω λίγο πολύ τα ίδια, απλά αλλάζουν λίγο οι κλάδοι. Λίγο στο προηγουμένως ήμουν στο Space, τώρα είμαι στο Defense και Aeronautical. Παρόλο που αλλάζουν οι κλάδοι, η μεθοδολογία και η νοοτροπία δεν αλλάζει. Είναι αυτό που είπαμε πριν για τη μεθοδολογία του μηχανικού και τον τρόπο σκέψης ενός μηχανικού. Οπότε πάνω κάτω αυτά κάνω στα επαγγελματικά μου. Όσον αφορά την Beyond είναι κάτι το οποίο ξεκινήσαμε πολύ αγάπη με πολλά άτομα με τα οποία αυτή τη στιγμή είμαστε φίλοι και θα συνεχίσω να το κάνω διότι για μένα είναι κάτι που θεωρώ ως χόμπι και μπορεί προφανώς να εξελιχθεί και σε κάτι περισσότερο καθώς υπάρχει προοπτική να κάνουμε πολλά πράγματα μέσα από την Beyond. Και κάτι έξτρα που δεν ανέφερα είναι μια ενασχόλησή μου πάλι εθελοντική με το διάστημα. Είμαι και μέλος του οργανισμού Space Generation Advisory Council. Για όσους δεν γνωρίζουν, αυτός είναι ο οργανισμός ο παγκόσμιος, ο οποίος είναι ο πιο μεγάλος παγκόσμιος οργανισμός που είναι μη κερδοσκοπικός και μη κυβερνητικός,
οποίος είναι στην ουσία ένα network από νέους μεταξύ 18 και 35, αλλά όχι απαραίτητα ηλικιακά, που ασχολούνται με το διάστημα, με τις διαστημικές υπηρεσίες, διαστημικές πολιτικές, μηχανικούς, επιστήμονες κτλ. Οι οποίοι προσπαθούν να βελτιώσουν σε παγκόσμιο επίπεδο την κοινότητα της διαστημικής, τους νόμους και τα procedures που έχουν να κάνουν με το διάστημα. Έχουν και φωνή στο Συμβούλιο των Ηνωμένων Εθνών που έχει να κάνει με το διάστημα και έχει πολλές δράσεις μη κερδοσκοπικές, συνέδρια, events, conferences κτλ. Στο οποίο υπάρχουν δεκάδες χιλιάδες μέλη και υπάρχουν όλες οι χώρες, 165 συνολικά υπάρχουν αυτή τη στιγμή, που είναι και αυτό στα πλαίσια όχι τόσο φοιτητικής ομάδας, αλλά στα πλαίσια ενός μη κερδοσκοπικού και εθελοντικού οργανισμού που έχει να κάνει με το διάστημα. Αρχικά εγώ είχα ασχοληθεί με τον οργανισμό αυτόν ως leader σε ένα paper. Κάναμε δηλαδή μια έρευνα για μια αποστολή στην Αφροδίτη. Θέλαμε να κάνουμε απλά ένα feasibility study, δηλαδή μια καθαρά προκαταρκτική έρευνα για το αν μπορούμε να στείλουμε επανδρωμένη διαστημική αποστολή στην Αφροδίτη και να φτιάξουμε ένα διαστημικό σταθμό σε άλλο πλανήτη, στην ατμόσφαιρα της Αφροδίτης συγκεκριμένα. Το οποίο το παρουσιάσαμε αυτό το paper στο Μπακού, στο Αζερμπαϊτζάν το 2023. Αργότερα όμως στον οργανισμό αυτό έκανε έτσι και έγινε αδεκτός στο ρόλο του National Point of Contact για την Ελλάδα, που υπάρχουν δύο τέτοιοι θέσεις, δεν θα είμαι μόνος μου, θα υπάρχει κι άλλος ένας, που είναι αντίστοιχο εκπρόσωπος της κάθε χώρας, από όλες τις χώρες που είναι μέλη στον Space Generation Advisory Council, τον οργανισμό, ο οποίος εκπροσωπεί τη χώρα του, προσπαθεί να συνδέσει τον οργανισμό, τον ESGAC, με τις διάφορες οντότητες που βρίσκονται στη χώρα, είτε είναι φοιτητικές ομάδες, είτε είναι το industry, είτε είναι αυτοί που ορίζουν την πολιτική, ας πούμε ο ΛΚΕΔ, είτε είναι Υπουργείο ή... Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι όλοι έχουμε πάθος και ενδιαφέρον για το space, οπότε η ουσία είναι να μπορέσουμε κάπως όλες τις διαφορετικές οντότητες που ενδιαφέρονται για αυτό το κομμάτι, φοιτητικές ή μη, εθελοντικές ή μη, να προσπαθήσουμε να συνδυάσουμε τις γνώσεις μας και τα θέλω μας και το όραμά μας, για να μπορέσουμε όλοι μαζί να φτιάξουμε ένα πιο συνεργατικό και ειρηνικό διάστημα στο μέλλον. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Ακούγεται ωριακά σαν σκηνή από ταινία, αλλά το να παίρνεις το διάστημα και να το φέρνεις στη γη, στην πολιτική, στα δικαιώματα, στις αποφάσεις, αλλά όμως είναι η πραγματικότητα πλέον και είναι πολύ όμορφο. Οπότε αυτό ήταν το νέο βήμα, να το θέσω έτσι που ρώτησες, διότι τώρα τον Απρίλιο του 2024 ξεκινάει η θητεία μου σε αυτό το ρόλο για 2 χρόνια και για τα επόμενα βήματα ακόμα φρέσκος είμαι στην καινούργια δουλειά. Η Beyond έχει να φτιάξει ένα rover για το διαγωνισμό του 24, οπότε έχουμε δουλειές που τρέχουν και νομίζω για το σύντομο μέλλον έχω ήδη αρκετά στο μυαλό μου. Δεν θέλω να σκεφτώ πιο μακρινά. Και ευχόμαστε πολύ καλή επιτυχία για το Talos 2, αν δεν κάνω λάθος, το νέο σας rover. Ναι, Talos 2, κρατάμε το ίδιο όνομα. Του δώσαμε το όνομα Talos από την ελληνική μυθολογία. Αν δεν κάνω λάθος, είναι το ρομπότ που φρουρούσε την Κρήτη και έκανε γύρω-γύρω το νησί και το είχε φτιάξει ο Ηφαιστός και το νίκησε ο Ιάσονας, αν δεν κάνω λάθος, βγάζοντας μια βίδα. Ελπίζω να μην πάθει το ίδιο και το δικό μας rover. Ναι, ελπίζω όχι μια βίδα. Ελπίζουμε όχι. Γιατί το είδαμε κι αυτό. Τι Fun εννοείς? fact, να το αναφέρω, μια ομάδα, ένα rover, πρέπει να ήταν ένα γερμανικό rover, αν δεν κάνω λάθος, στο διαγωνισμό του 23. Έτσι όπως το πήγαιναν μέχρι το Μαζιάρτ, πριν καν ξεκινήσει το task του διαγωνισμού, ξαφνικά έτσι όπως ήταν, έσκασε προς τα κάτω και έσπασε στη μέση ολόκληρο, διότι μόνο μία βίδα που υπήρχε στο κέντρο, στο σασί τους, ένωνε τα διάφορα πόδια της ανάρτησής τους, Ναι. είχαν μια βίδα, το είχαν σχεδιάσει κάπως περίεργα και όλη η στήριξη, επειδή έσπασε αυτή η βίδα, κατέρευσε. Το rover δεν μπορούσε να χρησιμοποιηθεί στο task και όλο το task το έχασαν. Από μια βίδα. Από μια βίδα. Από μια βίδα. Και αυτό το βλέπουμε και live και ακούστηκε ένα crack, ένα μπαμ και λέμε τι γίνεται τώρα. Και ήταν πολύ, πώς το λένε, παράδειγμα προς αποφυγή ρίσκου. Προς αποφυγή, Προς αποφυγή, ναι. ξεκάθαρα. Διότι... Δεν βάζουμε μια βίδα. Βάζουμε παραπάνω. Βάζουμε παραπάνω βίδες. Πραγματικά. Μάλιστα, άρα για το σύντομο μέλλον, τουλάχιστον,
Έχεις πράγματα να κάνεις, έχεις δουλειές. Δεν θέλεις άλλα, σου αρκούνε. Έχω. Έχουμε τώρα και ένα event, δεν ξέρω αν τον έφερα. Δεν ξέρω πότε θα προβληθεί το βίντεο, αλλά εμείς τώρα σε 4 μέρες, το Σαββατοκύριακο που έρχεται, συμμετέχουμε ως Beyond Robotics και Beyond Orbit στο A&R Expo, που είναι ένα exhibition, μια έκθεση στο Metropolitan κοντά στο αεροδρόμιο ρομποτικής. Νομίζω η πρώτη έκθεση ρομποτικής που θα γίνει που είναι σε τόσο μεγάλο μέγεθος και θα έχει τόσες πολλές εταιρείες στην Ελλάδα. Τέλεια. Και προτείνουμε προφανώς τον κόσμο να πάει εκεί και να σας γνωρίσει και από κοντά. Και συγχαρητήρια για τη συμμετοχή σας σε αυτήν την έκθεση. Και πραγματικά, δεν ξέρω, είμαι πάρα πολύ περήφανος για την ομάδα σας και σαν εξωτερικός παρατηρητής και σαν έστω μέλος που έχω δει λίγο από μέσα τι γίνεται. Και θα θέλαμε πάρα πολύ να σε ευχαριστήσουμε για τη σημερινή ημέρα. Ήταν από τις καλύτερες συνέντευξεις που είχα την τιμή να παρακολουθήσω, θα έλεγα κιόλας. Ούτε καν να συμμετέχω. Μας είπες πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, πάρα πολύ όμορφα. Και ήταν μεγάλη μας χαρά που είσαι μαζί μας. Και ευχόμαστε και ελπίζουμε να πετύχεις όλους τους σύντομους στόχους και τους μακρινούς. Και εσύ και η ομάδα σου. Και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν σήμερα μαζί μας και μοιράστηκες όλες τις εμπειρίες και μέρος των γνώσεών σου μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Βασικά, εγώ ήθελα να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί ήταν τιμή που με προσκαλέσατε στο podcast. Και να σας πω και ένα μεγάλο μπράβο, διότι έχουν περάσει πολλά χρόνια από τότε που ήμουν στη EuroAvia, νομίζω ή 4 ή 5. Και όταν ήμασταν εμείς σε αυτή τη φάση που προσωπικά εγώ, ας πούμε, έφυγα από τη EuroAvia, σκεφτόμουν ότι άραγε ο οργανισμός αυτός θα υπάρχει στο μέλλον, θα κάνει δράσεις, θα είναι όπως ήμασταν εμείς τότε. Και με βάση αυτά που βλέπω και από τα social media και από αυτό που έχω ακούσει, είστε και πολύ πιο μπροστά από εμάς. Κάνετε πολλές δράσεις και είστε πολύ οργανωμένοι, πολλά μέλη, και αυτό με κάνει χαρούμενο. Ό,τι μπορούμε, προσπαθούμε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Το να μείνουμε στα επόμενα χρόνια είναι από τους μεγαλύτερους στόχους μας και εμάς. Το continuity. Η μακροβιότητα, μια χαρά. Ακριβώς, το είπες πολύ πιο ωραία. Γιατί και εμείς τώρα, πάλι νέος οργανισμός, νέα προβλήματα, όπως και σε όλους. Η μακροβιότητα του οργανισμού είναι πολύ σημαντική. Να φροντίζει να μην πεθάνει, να έχει νέα μέλη που θα έχουν όρεξη και μεράκι για να συνεχίσουν αυτό που εσύ κάνεις αυτή τη στιγμή. Πρέπει να τους περάσεις την αγάπη, το μεράκι, όπως είπες, έτσι ώστε να θέλουν να συνεχίσουν. Ακριβώς. Αυτό νομίζω είναι το νόημα στα καινούργια μέλη, αυτό πρέπει να περάσουμε όλοι στις ομάδες. Πολύ ωραία. Λοιπόν, και πάλι σε ευχαριστούμε, Στράτο, και ανυπομονούμε να ξαναμιλήσουμε στο μέλλον και σε προσωπικό επίπεδο για να δούμε τι updates έχουν γίνει στη ζωή μας, πώς έχουν πάει τα project σου, πώς έχουν πάει τα δικά μας, τι έχει συμβεί και για τα όνειρά μας, για το μέλλον. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ, παιδιά. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια.